Λοιπόν, αλλάζουμε κλίμα. Λοιπόν, εδώ στο καναπέ μας το λέγαμε. Λοιπόν, είναι ένα παλετσάκι. Καλώς σας βρίσκω στο σπιτικό σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προηγήθηκες. Ναι, προηγήθηκες. Θα να πω ότι εσύ ήσουν εδώ όταν ήμασταν εμείς. Πες τώρα, τόλμησε να πεις ότι ήσουν αγέννητος. Όχι αγέννητος. Είχα τελειώσει και το πανεπιστήμιο. Αγάπη μου, ήμουν εδώ όμως το 1992. Είναι πολύ πρόσφατο. Είναι πολύ πρόσφατα, δηλαδή τι είναι ο χρόνος. Τι είναι ο χρόνος, σχετικός που λέει κανείς. Πάρα πολύ σχετικός. Λοιπόν, ήμουνα αμέσως μετά τον Αντένα και πριν πάω στο Sky, ήμουνα για λίγους μήνες εδώ. Α, ήσουν πάλι, έκανε, δηλαδή, από εδώ δεν ξεκίνησες. Όχι, εδώ. Α, παραλίγο να ξεκινήσεις. Παραλίγο να ξεκινήσω, ναι. Στην εκπομπή που προοριζόταν να κάνει η Ρούλα η Κρομιλά και εμένα... Το πρωινό. Παιδιά, δεν θέλω να βλέπω αυτά τα πλάνα. Είσαι κούκλα, δεν ξέρω. Γιατί χαλιά, υπέροχη είσαι. Δεν μπορώ να βλέπω, καταρχάς δεν μπορούσα να βλέπω τον εαυτό μου ποτέ, πόσο μάλλον να βλέπω, ευτυχώς τώρα εδώ βλέπω το monitor. Τότε μπορεί να ήσουν πολύ πιο αυστηρή με τον εαυτό σου, αλλά τώρα βλέποντας εκείνη την εικόνα δεν λες. Τι κοπέλα είναι αυτή. Καλά πλάκα μας κάνεις, καταρχάς είσαι ίδια. Παιδιά, λοιπόν, να πούμε αλήθειες, έτσι. Δεν ήρθα τώρα εδώ για να πούμε πράγματα τα οποία είναι φιλοφρονήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας. Βλέποντας αυτή θα πω είναι να είναι, δεν θα πω ποια είναι αυτή. Το μαλλί εκεί που έχει σηκωθεί. Λοιπόν, πάμε στο θέμα μας. Να πω ότι έχω καταρχάς, δεν είχα πρόθεση να γίνω δημοσιογράφος ποτέ, ούτε να παρουσιάζω κάτι. Ωραία, πώς ξεκίνησες, θα πάρουμε από εκεί. Τι πρόθεση είχες. Πρόθεση είχα, έκανα καταρχάς πανεπιστημιακή καριέρα, γιατί συνέχισα το διδακτορικό μου, έκανα τότε μάθημα στο πολεμικό ναυτικό. Δίδασκα, αν θες να γελάσεις. Όχι, την ξέρω την ιστορία. Α, την ξέρεις, γι' αυτό φαίνεσαι ψύχρεμος. Ναι, ναι, την ξέρω την ιστορία. Έκανα μάθημα στο πολεμικό ναυτικό, γιατί ήθελα να ολοκληρώσω το διδακτορικό μου και ήμουνα σε εκείνη τη φάση, όπου είχα διοριστεί και τους έκανα ηγεσία, τους έκανα δίκαιο της θάλασσας, αυτό που είχα σπουδάσει. Ναι, ναι. Και πολύ σύντομα θα σας τα πω, γιατί δεν ξέρω και τι χρόνο έχουμε. Ότι, εντάξει, τότε λοιπόν ένας καθηγητής μου, που ερχόταν, έκανε διεθνείς σχέσεις, δούλευε στο ραδιόφωνο της ΕΡΤ και ήθελε μια βοήθεια στις μεταφράσεις κειμένων από το Monde και τη Liberation. Από γαλλικά, ελληνικά, γαλλικά-ελληνικά. Και επειδή εγώ ήξερα γαλλικά, μου πρότεινε να τον βοηθήσω και πήγαινα τις Κυριακές στο Ραδιομέγαρο, καθόμουν στο μπαρ και έκοβα και τα αποκόμματα από τον ξένο τύπο και εκεί δούλευα. Εκεί έκανα και τις μεταφράσεις και κάποια στιγμή μου είπαν να σηκώνω στο και μπαρ έκανες μεταφράσεις. Ναι, πού θα έκανα. Δεν εννοείται. Και μετά, ήταν και άνετα. Και μετά σήκωνε τα τηλέφωνα. Έκανε μια εκπομπή ο Νικόλας ο Βουλέλης, πάλι για διεθνή θέματα και μου είχαν δώσει να σηκώνω τα τηλέφωνα και να μιλάω με τους ακροατές. Για να βλέπω ποιος μπορεί να βγει στον αέρα. Ναι. Κατάλαβες. Απαντούσα εσύ τα τηλέφωνα. Εσύ τότε. Ναι, ήμουνα μικρή. Μικρή. Ναι, μικρή, 20 κάτι. Λοιπόν, και εκεί που καθόμουν στο μπαρ και πάλι μπαρ, γι' αυτό τα μπαρ είναι καλή τόπη συναντήσεων, μην τα υποτιμάτε. Όχι, ποτέ, καθόλου δεν υποτιμούμε. Πέρασε λοιπόν μία κυρία, η οποία ήταν παραγωγός τότε στην κρατική τηλεόραση και μου λέει, εσύ δεν είσαι η Νανά. Λέω, μάλιστα. Μου λέει, βρε κορίτσι μου, επειδή θα ξεκινήσει το ρουλάκι, αυτό είναι η Ρούλα Κορομιλά, ναι. Η οποία... δούλευε γραμματέας δακτυλογράφος στις ειδήσεις και τότε εκείνο το φεγγάρι την είχε πάρει ο Ροδόλφος ο Μωρόνης ιδιαίτερα στο γραφείο του. Λέει η Ρούλα η Κορομιλά θα ξεκινήσει, θέλουμε να ξεκινήσει μια εκπομπή και ψάχνουμε για παιδιά, εγώ είμαι ένα παιδί, να μπορεί να μιλάει καλά ελληνικά και να κάνει συνεντεύξεις, ρεπορτάζ κτλ. Και μου λέει δίνουμε και καλά λεφτά. Λέω πόσα δίνετε. Εγώ αμέσως αυτό. Γιατί λέω, ξέρετε, εμένα δεν με ενδιαφέρει να γίνω δημοσιογράφος. Μου λέει, ναι, κορίτσι μου, θα παίρνεις 15.000 δραχμές το ρεπορτάζ. 15.000 δραχμές το ρεπορτάζ από μέσα μου. Λέω, και πόσα ρεπορτάζ μπορώ να κάνω. Πολύ μπορείς να κάνεις και 3 την εβδομάδα. Εγώ έκανα το λογαριασμό. Εσύ πόσα έπαιρνες από εκεί που δίδασκες. 48.000 δραχμές έπαιρνα από το πολεμικό ναυτικό το μήνα. Γιατί τι ήμουνα, η μεταπτυχιακός υπότροφος ήμουνα τότε. Άρα σε μία εβδομάδα έβγαζες τα χρήματα. Ναι, δεν σκεφτόμουν να παραιτηθώ, ούτε μία στο εκατομμύριο να παραιτηθώ από το ναυτικό. Έλεγα ότι θα μπορώ να το κάνω παράλληλα. Είχαμε μπλοκάκι τότε. Λοιπόν, λέω και τι πρέπει να κάνω. Μου λέει πρέπει να έρθεις τη Δευτέρα να σε δούμε πώς γράφεις μπροστά σε κάμερα. Λέω... Εντάξει, εσύ με αυτό το look, κοντό μαλλί. Τότε, μάλιστα, εκείνες τις μέρες το είχα ξυρίσει και ήταν punk. Ναι, κατάλαβες τώρα. Ναι.
Λοιπόν, τι είναι Ισπανικά, καρφάκια όρθιο. Καρφάκια όχι όρθιο. Μοϊκάνα. Μοϊκάνο όρθιο. Ξέρω κι εγώ. Ναι, όρθιο, παιδιά, όρθιο. Εδώ δεν θέλω να φύγει και αυτή η φωτογραφία. Χριστέ μου, είναι κάτι φωτογραφίες που είχα βάλει στο Facebook. Από είναι δείξτε το ρινές. Λοιπόν, όχι, δείξτε και μωρό βγάλετε με καλύτερες. Λοιπόν, πηγαίνω, παιδιά, και μου δίνουν να πω ένα δελτίο ειδήσεων. Ένα δελτίο ειδήσεων το οποίο ξεκινούσε, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η πολιτική ατμόσφαιρα φορτίζεται έντονα 51 μέρες πριν τις εκλογές. Το θυμάμαι. Εκεί ανοίγει η πόρτα του στούντιο και μπαίνει μέσα ένας κύριος χοντρός με όρθια μαλλιά. Συγγνώμη, Τάσο μου που είπα το χοντρός, αλλά τότε ήσουν ευτραφής. Και μου λέει: το όνομά μου είναι Τάσος Μπυρσίν. Τον ήξερες? Το όνομά του, παιδί μου, ήταν θρύλος τότε ο Μπυρσίν. Ήταν ο σκηνοθέτης του Παπανδρέου. Ναι, απλώς εσύ επειδή ήσουν από άλλο χώρο, γι' αυτό λέω να τον ήξερες. Ήξερα το όνομά του. Όλοι λέγανε θα σκηνοθετήσει ο Τάσος Μπυρσίν. Ναι, και ναι. Ο Τάσος Μπυρσίν μου λέει: για μένα είστε αποκάλυψη. Εγώ θα σας προτείνω για δελτίο ειδήσεων. Λέω: εμένα. Εγώ λέω: κύριε Μπυρσίν, σας ευχαριστώ, αλλά θα μείνω στο Πανεπιστήμιο. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν ούτε ειδήσεις, ούτε τηλεόραση, ούτε δημοσιογραφία. Εμένα μου είπαν για κάποια ρεπορτάζ. Μου λέει: καλά. Τι έκανε? Πήρε την πέτα, την κασέτα, ετοίμαζε τότε, τον είχε καλέσει ο Μήνος ο Κυριακού να ετοιμάσει τον Αντένα. Και πάει στο Μήνο τον Κυριακού και του λέει: βρήκα μία που νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ καλή για δελτίο ειδήσεων. Άλλη φάτσα, άλλη αυτό. Άρα είμαστε εκεί 88, 89, 89. Είμαστε 89. Παραμονές, δηλαδή ο Αντένα βγήκε 90. Λοιπόν. Και τότε ο Μήνος ο Κυριακού είχε καλέσει Αμερικάνους από το CNN και τον Νίκο Μαστοράκη για να φτιάξουν τον Αντένα. Και πάει ο Μπυρσίν με την κασέτα. Και λέει: λοιπόν, εγώ βρήκα αυτή. Με βλέπουν και με πήραν τηλέφωνο, όπου πηγαίνω Κηφισίας 10-12, εκεί που ήταν τα γραφεία του Αντένα. Μου λένε... Σου λένε γιατί σε θέλουν Κηφισίας 10-12. Ναι, ναι. Μου είπαν στο τηλέφωνο ότι θέλουν να έρθετε από εδώ να μιλήσετε με τον κύριο Μήνο Κυριακού. Είναι και ο κύριος Τάσος Μπυρσίν. Με πήρε και ο Τάσος. Πάω λοιπόν και αφού με βλέπουν, εγώ ξέρεις, είχα παγώσει. Δηλαδή, καταρχάς με το που μπήκα στο γραφείο, ήταν τεράστιο το γραφείο. Επάνω και ήταν επάνω, με το καράβι στη μέση και αυτά. Με τα καράβια του σπίνα και στα λάβαρα όλη αυτή η ιστορία. Και είναι εκεί οι Αμερικάνοι, ο Νίκος Μαστοράκης, ο Τέρενς Κουίκ, που εγώ τον ήξερα από την ΕΡΤ, ξέρεις, και είναι και δύο μέτρα. Και μου λέει ο Μήνος μπροστά στον Τάσο του Μπυρσίν, μου λέει: κοίτα, σε είδαν οι Αμερικάνοι, είσαι πολύ νέο πρόσωπο. Θέλω να κάνεις, να εκπαιδευτείς για να βγεις στο δελτίο ειδήσεων του Αντένα. Ο Αντένα δεν υπήρχε σαν κανάλι. Μου λέει: θα βγάλουμε ένα κανάλι που θα το πούμε Αντένα. Ναι. Και λέω πάλι... Λέω, τι τους άρεσε το φυσικό σου? Καλά, η χρειά τη φωνή σου, η εικόνα υπήρχε σου. Υπήρχε στο CNN μία παρουσιάστρια, την οποία λέγανε Μπόμπι Μπατίστα. Η οποία με κοντά μαλλιά. Ήταν με κοντά ξανθά μαλλιά, ναι, ναι, και με γαλανά μάτια. Και θεώρησαν που τους άρεσαν, θα μάθουν. Δίκιο ήταν. Ναι, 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 ναι. Ήταν κάτι πολύ μοντέρνο αυτό. Εγώ όμως αυτό, δηλαδή δεν μπορούσα να το πιστέψω σε καμία περίπτωση. Και τους λέω: ξέρετε, εγώ θέλω, μένω στο Πανεπιστήμιο. Άλλωστε του λέω, του Μήνου Κυριακού μπροστά σε όλους, οι δημοσιογράφοι είναι τυχοδιώκτες. Εμένα δεν με ενδιαφέρει η δημοσιογραφία. Μου λέει: γιατί? Λέω: εμένα με ενδιαφέρει η ανάλυση της είδησης. Άλλωστε, λέω, αυτό κάνω στο Πανεπιστήμιο. Και μου λέει: καλά. Πόσα παίρνεις το πολεμικό ναυτικό? 48.000 δραχμές. Μου λέει, γυρνίζει και βλέπει τους ανθρώπους που ήταν εκεί. Και εσύ είπες 48.000. Τι να δεις, 148. Βρε Θανάση. Εγώ, όχι, ήθελα ήμουνα... να πεις ψέμα. Εγώ πολλά ψέματα έχω πει στις πρώτες δουλειές. Ήμουνα μικρή, αυγαλτή, και εγώ ήθελα να μείνω στο Πανεπιστήμιο. Άκου τώρα. Και λέω 48.000 και μου λέει λοιπόν 150.000 δραχμές και εκπαιδεύεσαι για παρουσιάστρια δελτίου. Σε ρίξανε και όλο το 50. 150.000 ήταν τα λεφτά που πήρα με πενταετές συμβόλαιο στον Αντένα, όπου ούτε ήξερα τι είναι κάμερα και τίποτα, τίποτα, τίποτα. Με πήρε, θυμάμαι τότε, ο Τάσος Μπυρσίν μαγκαλιά και μου είπε: αγάπη μου, δεν ξέρω αν αυτό είναι για καλό, πάντως σου αλλάζω τη ζωή.